Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σήμερα θα παίξουμε Dress to Impress. Και πριν ξεκινήσουμε μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και κουδουνάκι και να αφήσετε ένα σχόλιο να μου πείτε αν σας άρεσε το βίντεο. Λοιπόν, το θέμα τώρα είναι Mori-K, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Γιατί κολλάει. Ναι. Πρώτα θα ντυθούμε ό,τι να είναι γιατί δεν ξέρω τι είναι αυτό το θέμα. Πάμε να ντυθούμε ό,τι να είναι. Να βάλουμε χρώμα. Α, δεν έχω και πολύ χρόνο. Μπες. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε νύχη. Θα πατήσω αυτό. Όχι, αυτό. Ας το καλύτερα, άστο. Αυτό. Ωραία, θα βάλουμε αυτό. Όπα, τι έγινε. Ωραία, τέλος, θα βάλουμε αυτό. Μου κολλάει, γιατί μου κολλάει. Α, τέλεια, αυτό που ήθελα. Στην τύχη. Πάμε να βάλουμε πρόσωπο Μόρι. Τέλος πάντων. Γιατί μου κολλάει. Σταμάτα να κολλάς. Ναι, νομίζω πως δεν μπορούμε να βάλουμε Μόρι. Πάμε σε μαλλιά τότε. Όχι αυτό. Πάμε πιο κάτω να δούμε τι άλλο έχει. Να φορτώσει. Φόρτωνε και εσύ όμως. Ωραία, θα βάλουμε αυτό. Δεν πειράζει. Χάγια είναι, αλλά τι να κάνουμε. Άμα είναι να με φορτώνει από κάτω. Πάω, όχι, δεν θα προλάβω. Γιατί μου κολλάει. Δεν θα βάλουμε μουρί. Πάμε να βάλουμε ό,τι να είναι τώρα. Πάμε στους κωδικούς. Τι να βάλω. Φόρτωνε. Δεν ξέρω τι να βάλω. Θα βάλω ό,τι να είναι αυτό. Όχι, αυτό είναι η γάτα. Όχι, τη γάτα δεν τη θέλω. Δεν τη θέλω τη γάτα. Φύγε. Oh my god. Γρήγορα. Μούρι, όχι. Λοιπόν, δεν προλάβαμε. Δεν ήξερα τι ήταν το θέμα. Πάμε. Καλό ντουο. Καλό, πολύ καλό. Δεν τους βάζουμε τίποτα και να βγούμε πρώτοι. Να βγούμε στην τριάδα τέλος πάντων. Εντάξει, και αυτή καλή είναι, δεν μου αρέσει και τόσο. Και σε σένα, λίγα να βαθμολογούμε. Εντάξει, αυτή μόνο θα βαθμολογήσει τώρα που θα βγει. Ναι, εντάξει, δεν μετράει ρε φίλε, είναι και VIP όμως. Θα τις βάλω 3. Καλή ήταν, πολύ καλή. Κάτσε να έχουμε έτοιμες πόζες εμείς. Να. Εγώ είμαι και δεν πως είμαι χάια. Με τα τακούνια δεν έχουν καν πόδι. Τέλος πάντων. Πάμε εμείς να κάνουμε εδώ πόζες. Κάνουμε και την κλανιά μας. Και άλλη μία. Ωραία. Χάια έχεις. Ιου, τι είναι αυτή η βαλακία. Μου αρέσει.
Ένα της έβαζα, 0, δεν ξέρω τι είναι. Ούτε αυτή, εντάξει καλή είναι, θα της έβαζα 2. Θα της το βάλω το 2, εντάξει. Καλή είναι και αυτή. Δεν της βάζουμε τίποτα. Καλύτερα. Νομίζω ήταν τελευταία, όχι όχι. Αυτή είναι η τελευταία, γιατί λέει and last. Δεν μ' άρεσε αυτή. Ωραία, για να δούμε τι βγήκε με κάτι καλό. Όχι! Αυτή γιατί βγήκε πρώτη. Αυτή που βγήκε δεύτερη πρέπει να βγει πρώτη. Και αυτή τέλος πάντων. Όχι! Δεν είδα τι βγήκα. Το κατά λάθος πάτησα χ. Πάμε εμείς να κάνουμε εδώ πέρα το... Έλα ανέβα κοπέλ. Γιατί δεν ανεβαίνει? Πρέπει να βγάλουμε τα... Ούτε τώρα. Γιατί? Όχι, μη πάει άλλη. Μη πάει άλλη να πέσει κάτω. Μη... Το πάρουμε μια φορά και εμείς δεν το έχω πάει. Όχι, μην τα πάρεις όλα. Τα πήρε όλα. Ρε φίλε. Όχι. Κάτσε να πάω πίσω καλύτερα. Okay. Ναι. Γιατί τα πήρες όλα. Ωραία, δεν πειράζει όμως. Τι ήταν αυτό πάλι? Δεν ξέρω τι σημαίνουν όλα αυτά. Γιατί? Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Pop couture. Trendy outfits inspired by... Ναι, η άλλη όμως εκεί πέρα τη βλέπετε, αυτή εδώ πέρα άμα έχει VIP όμως, άμα έχει VIP δεν μετράει. Τέλος πάντων. Εγώ λέω καλύτερα να τη δω ένα hot dog και να τελειώνουμε. Να σας αρέσει το hot dog. Θα βάλω και ένα cupcake. Πού είναι? Καλύτερα πάντων θα ντυθούμε τώρα και θα το βγάλω αυτό και θα ντυθούμε. Λέω να βάλω αυτά εδώ, δεν ξέρω. Αυτό, θα βάλουμε και κάτι από κάτω. Ωραία. Ό,τι να είναι ντύνομαι, θα βάλω και αυτό εδώ. Πάνω το κεφάλι, δεν ξέρω τι ντύνομαι, αλήθεια, δεν ξέρω. Θα το βάλω στο νούμερο 2 γιατί είναι πιο καλύτερο. Πάμε να βάλουμε και πρόσωπο. Θα βάλω αυτό εδώ. Καλό είναι. Πάμε. Πάμε να βάλουμε και μαλλιά. Όχι, αυτά είναι πολύ χάλια. Βγάλε τα. Πάμε λίγο πιο κάτω. Τι άλλο να βάλω? Αυτό. Μαύρο. Ναι. Έτσι. Θα ντυθώ ό,τι να είναι τώρα, δεν ξέρω. Πάμε να ντυθώ. Τώρα να βάλω κάτι από κάτω.
Jean σίγουρα δεν βάζω γιατί δεν θα είναι ωραίο. Τι να βάλω? Α, αυτό. Πάρουμε και ένα μικρόφωνο επειδή λέει pop. Ωραία. Πού είναι το μικρόφωνο? Να το. Ωραία. Και θα το βάψω αυτό. Θα το βάψω μαύρο και αυτό. Τι να είναι, έχω ντυθεί. Δεν το πιστεύω. Να βάλω και αυτά εδώ τα μανίκια να είναι πιο... Ναι, θα βάλω και αυτά τα μανίκια. Είναι πολύ ωραίο. Τι άλλο να βάλω? Έπρεπε να βάλω κάτι από τους κωδικούς. Ή όχι, δεν ξέρω. Τίποτα να βάλω. Να βάλω έξτρα βλεφαρίδες. Όχι, καθόλου δεν πάνε. Βγάλτες, πώς βγάζουμε? Να το. Δεν ξέρω τι άλλο να βάλω, εντάξει, δεν θα βάλω κάτι από τους κωδικούς. Το cupcake που ήταν αυτό εδώ, πάνω στο τραπέζι. Ναι, εντάξει. Το cupcake που ήταν να σου δείξουν να το πάρετε και όταν θέλετε. Άρα, εδώ είναι το hot dog. Εδώ στην άκρη, αυτό εδώ το βλέπετε, είναι το hot dog. Και τώρα το cupcake που είναι... Κάπου το είχα βρει αλλά δεν θυμάμαι τώρα. Εδώ νομίζω ήταν από εδώ. Όχι. Όχι. Πού το είχα βρει? Νομίζω μία από τις γωνίες ήταν. Κάπου εδώ ήτανε. Εδώ. Νομίζω ναι. Εδώ σαν... Ανάτο. Να το cupcake. Α, δεν το έβαλα. Να το βάψω όλο μαύρο. Το βάψουμε όλο μαύρο και να το βάλουμε. Όχι. Βγάλω το τώρα. Χάλια είναι. Έτσι θα μείνουμε. Δεν πειράζει, χάλια είμαστε. Αυτή έχει ντυθεί το ίδιο από πριν. Α, παράτα μας μωρέ. Έχει ντυθεί το ίδιο από πριν. Το μεταξύ καλά έκανα και πήρα μικρόφωνο. Όλοι μικρόφωνο έχουν πάρει. Ωραία. Περιμένουμε τώρα να αρχίσει. Σε 15 δευτερόλεπτα αρχίσει. Περιμένουμε. Και κάνουμε λίγο μερικές πόζες. Πρώτα είμαστε εμείς, πάμε να κάνουμε καμία πόζα. Εδώ. Κάτω, πήγαινε κάτω. Ναι, έτσι μείναμε. Κάτω να το ξανασβήσω. Ωραία. Τι ωραίο ντουο, χάλια είναι. Τίποτα δεν βάζουμε. 2. Εντάξει, όχι πλάκα. 1 θα τους βάλω. Για να βγούμε πρώτοι. Μέσα στην τριάδα τέλος πάντων. Νομίζω ότι στην ώρα ακούγομαι πολύ δυνατά, γι' αυτό θα το πω λίγο πιο μακριά. Τα μανίκια που είναι, δεν πάει μαζί με μανίκια. Ναι, το ξέρω, μπορείς να τα βγάλεις, αλλά ναι, δεν μ' αρέσει. Το μικρόφωνο που είναι? Πού είναι το μικρόφωνο? Να κάνουμε σχετική κλένια, τίποτα δεν σου βάλα. Ούτε αυτό θα μ' αρέσει. Δεν νόμιζα ότι ήταν τελευταίο.
Νομίζω ότι ντύθηκε το ίδιο όπως πριν. Ναι, τίποτα δεν βάζουμε. Νομίζω αυτή είναι η τελευταία του μικρόφωνα γιατί δεν είναι σωστό μου. Μαρίνα Σάτι είσαι. Ωραία, τέλεια. Τίποτα δεν βάλαμε. Αυτή είναι η τελευταία. And the last but not least. Make some noise for hot. Ναι, δεν ξέρω πώς τη λένε. Άντε θα σου βάλω 2. Μόνο εσύ μου όμως, δεν πεις κανέναν. Πάμε τώρα να δούμε τη βαθμολογία. Άμα κάνω έχω βγει μέσα στην 30 τουλάχιστον. Πάμε. Βγήκα δεύτερος. Άντε γεια. Πάμε να κάνουμε μια πόζα. Δεύτερο, 14 πόντους. Θα μείνουμε έτσι. Μείνουμε εδώ να δουν ότι βγήκαμε δεύτερη. Ωραία, και τώρα μετά θα παίξουμε το τελευταίο γύρο και το βίντεο πρέπει να τελειώσει, δυστυχώς. Ωραία, περιμένουμε. Α, ναι ρε, πρέπει να κάνουμε το parkour. Όχι ρε φίλε, πήγε μια άλλη και το... Γιατί? Καλά, δεν πειράζει, να το κάνουμε. Να το κάνουμε χωρίς να έχει κάτι. Εν τω μεταξύ πάντα είναι το πράσινο. Πάντα, δεν αλλάζει. Όχι ρε, πόσο άχστος είμαι για να μην το έκανα, ήμουν τόσο κοντά. Τέλος πάντων, βγάζουμε. Ωραίο ήταν όμως. Βγάζουμε. Ωραία. Game night. Να ντυθούμε δηλαδή ότι παίζουμε το βράδυ. Κατάλαβα. Βγάλουμε την πόζα. Ωραία, για να δούμε τι γράφει. Ωραία. Fun, relaxed outfits, perfect for playing games. Ωραία. Να δούμε αγόρι. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Θα βάλουμε... Δεν ξέρω. Κάτι από εδώ. Μια... Αυτό. Ναι. Ή να βάλουμε αυτό. Δεν ξέρω. Είναι... Αυτό είναι για πολλά να βάλεις. Παπούτσι θα βάλουμε αυτό φυσικά. Θα βάλουμε και αυτό με τα μανίκια. Ωραία. Από κάτω δεν ξέρω τι θα βάλουμε. Να βάλουμε κανένα... Αυτό. Ναι. Και να το βάλουμε ροζ. Όπως το πάνω. Νομίζω είναι... Ναι, αυτό. Ναι, αυτό. Ωραία. Πάμε να βάλουμε μαγιά. Θα βάλουμε κάτι απλά γιατί λέει fun, relaxed outfits και τέτοια. Ωραία. Λέω δεμένα όχι. Αυτά. Ναι, αυτά. Να είναι όλα ροζ. Make-up τώρα είναι να είναι relaxed. Δηλαδή να βάλουμε και αυτό. Εντάξει, πλάκα έκανα. Αυτό είναι πάρα πολύ γάλια. Χριστός Παναγία. Θα βάλουμε Ariana Grande. Μισό λεπτάκι να το βρω. Να το. Αυτό. Ariana Grande. Θα βάλουμε αυτό. Εντάξει, λαφή μια χαρά. Πάμε να πάρουμε και το Nintendo Switch. Αυτό εδώ. Ωραία, αυτό εδώ θα βάλουμε. Τώρα εδώ γίνεται να αλλάξουμε κάτι στα παπούτσια. Ναι, γίνεται. Όχι. Να βάλω κάλτσες. Ωραία, δεν θα βάλουμε κάλτσες. Δεν βάζω, λέω να βάλω.
Εδώ δεν έχει. Α, έχει εδώ. Τελικά νομίζω πρέπει να βάλουμε κάλτς. Αυτό να το βάλω έτσι. Με γούνα. Δεν ξέρω. Τελικά θα βάλουμε κάλτς. Πούτσια, πάμε να βάλουμε. Σόξ. Ωραία. Τι άλλο να βάλουμε, δεν ξέρω. Να βάλουμε κανένα κόσμημα. Όχι μωρέ. Έτσι είναι για το λαιμό. Αυτό. Όχι δεν ξέρω. Όχι, ας να μην το βάλουμε. Δεν θα το βάλουμε. Το βγάζουμε. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Πάει νομίζω. Ναι, αυτό θα βάλουμε. Τι άλλο? Αυτά. Νομίζω περιμένουμε ή να βάλουμε κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Α, ναι, έχει και αυτά εδώ πάνω στο τραπέζι. Θα σας ξέρω με αυτό. Αρχίσαμε, λοιπόν. Α, πρώτα είμαστε εμείς. Ωραία, κάτσε να έχουμε έτοιμες σπόρες. Και τι κάτω, έλε γρήγορα πήγαινε κάτω και πήγαινε κάτω. Ωραία, αυτό ήταν. Πάμε. Ναι, ναι, πρέπει να βάλω παντόφλες γιατί είναι... Α, ναι. Αν και δεν τις βάλω κάτι. Α, τώρα είναι αυτή. Εντάξει, α, ναι, γι' αυτό λέει Game Night. Και με στα ακουστικά μου. Μπορεί να βάλουμε μια... Και αυτή έχει βάλει μια Nike μάσκα ύπνου. Τέλος πάντων. Έπρεπε και εμείς να βάλουμε. Ναι, μόνο αυτό που δεν είναι Game Night. Αυτό είναι... Μήπως έχει κολλήσει αυτό. Γιατί και εγώ το έχω πάθει. Να βάζω κάτι και μετά να μου κολλάει και να μην βγαίνει. Μπορεί να είναι αυτό. Έχει βάλει και γράντια. Τίποτα δεν σου βάλαμε. Και καλά, τελευταία μπορεί να βγεις κιόλας. Α, ναι, πρέπει να βάλουμε από τους κωδικούς.
Άρα φίλε, ποτέ δεν το σκέφτομαι. Έχει και βάλει και το μικρόφωνο στο στόμα. Τέλεια. Πώς τη λένε αυτή, δεν ξέρω, περίεργα ονόματα. Αριάνα Γκράντε και αυτή. Εντάξει, καλό ήταν, αλλά δεν έτσι βάλω κάτι. Ούτε αυτό δεν είναι game night, δεν καταλαβαίνω τι βάζετε. Αυτά τα χρήματα που το βρίσκετε και τα βάζετε. VIP δεν είσαι. Βγήκαμε τρίτη! Άντε, γεια! Για να δούμε οι άλλοι. Τελευταία μάλλον θα βγήκε. Πάμε να βγάλουμε μια φωτογραφία για να θυμόμαστε. Να πάμε να βγάλουμε φωτογραφία. Εδώ. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και να αφήσετε ένα σχόλιο να μου πείτε άμα σας άρεσε το βίντεο. Καλά με σε ένα άλλο βίντεο, γεια σας!